Κανόνας πρώτος. Ζούμε μόνο μια φορά, γι' αυτό κοίτα τα χείλη σου να είναι χαμογελαστά. Να ζεις την κάθε σου στιγμή, το κάθε σου λεπτό. Κι όταν θα σου χαρίζουν κάτι ρε να λες ευχαριστώ. Κανόνας δεύτερος. Κανένας δεν αξίζει να μιμήσει. Να είσαι ό,τι νιώθεις και να μην γελιοποιείσαι. Μην ακολουθείς μόδες, είναι ρόδες που γυρνάνε. Αν δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε, δεν ξέρουμε που πάμε. Τρίτος κανόνας, κι άκουσε τον καλά. Μην το σκεφτείς ποτέ σε φίλο σου να παίξεις πουστιά. Γιατί γνωστοί είναι πολλοί, φίλοι λίγοι τελικά. Όσο μεγαλώνω μου το θυμίζουνε καθημερινά. Τέταρτος κανόνας, κι αφορά τα λεφτά. Όλοι τα θέλουν, τα ζητάν, τα πουστικά είναι γλυκά. Μα κοίτα μη πουλήσεις τα όνειρά σου γι' αυτά. Γιατί μετά θα κλάψεις πικρά και θα είναι αργά. Πέμπτος κανόνας, για τους πιο σημαντικούς. Η οικογένειά σου είναι πάνω απ' όλα ρε μ' ακούς. Το α και το μέγα, αγάπη που δεν συγκρίνεται. Το αίμα νερό δεν γίνεται έτσι. Κανόνας νούμερο 6. Μην αφήσεις κανέναν με συναισθήματα να παίξει. Αν πισόπλατα σε χτυπήσουν να σφίξεις τα δόντια σου. Και γάμισε τους όλους να πατάς πάντα στα πόδια σου. Έβδομος κανόνας, υγεία πάνω απ' όλα. Όλοι κρεπαλιάζουμε, το ξέρω ρε ξεκόλα. Τι να κάνεις, το κεφάλι πρέπει να γεμίσει. Μη φέρεσαι σαρκικά, η ψυχή μόνο θα ανθίσει. 8. Έδωσε θέλω προσεκτικό. Μείνε μακριά από το πιο πουστικό ναρκωτικό. Αν είσαι πόρος ηρωίνης, απλά θα σου το πω. Εύχομαι όταν πεθάνεις μην αντικρίσεις Θεό. Νούμερο 9. Μην τη ρωτήσεις γιατί δεν είναι κοντά σου. Τώρα τη βλέπεις και γυρνά τα σωθικά σου. Να της πεις σε ποιο σατανά πουλήσες τα όνειρά σου. Σε ποια κόλαση τώρα λιώνει η καρδιά σου. Στάσω ένα λεπτό πριν με πεις κομπλεξικό. Έχω μάθει να πιστεύω στους ανθρώπους να αγαπώ. Παρ' όλα αυτά είμαι εδώ και δεν ξεχνώ τον κανόνα νούμερο 10. Ποτέ μην εμπιστεύεσαι γυναίκα.